έχει ο πρόεδρος της κοινοβουλευτικής ομάδας της Νέας Δημοκρατίας, ο κ. Αντώνης Σαμαράς. Μάθω τα μυστικά του. Χαίρομαι για αυτή την επιθετικότητα της κυβέρνησης του ΠΑΣΟΚ. Τους διήγηρε η στάση μου προφανώς και τα όσα είπα, ελπίζω να τους κάνει και πιο υπεύθυνους. Αυτό όμως δεν το είδα σε αυτά τα οποία τώρα ανέφερε ο κύριος Παπανδρέου. Αυτά απ' όλα για το πόθεν έσχες. Να είναι σαφής, παρακαλώ, η δικιά μας θέση. Εμείς θέλουμε μόνον δικαστές. Δεν θέλουμε τίποτα άλλο. Εμπιστευόμαστε την ελληνική δικαιοσύνη. Είναι μεγάλο το έργο να βρουν ποιοι ήταν υπουργοί και υφυπουργοί από το 1974 μέχρι σήμερα και αν έχουν φύγει να κριθούν μέχρι την ημερομηνία που έφυγαν, προκειμένου πραγματικά να διαπιστώσουμε την αλήθεια. Είναι ξεκάθαρη η θέση και θέλω να γνωρίζει ο ελληνικός λαός ότι είναι μια θέση διαφάνειας για τη Νέα Δημοκρατία, την οποία θα την υποστηρίξουμε μέχρι τέλους. Αλλά να πω αμέσως ότι επειδή αναφερθήκατε στα θέματα αυτά της διαφάνειας και της διαφθοράς, δεν ξέρω τι αξιοπιστία μπορεί να έχει ο λόγος σας, κύριε Παπανδρέου, όταν εσείς απροκάλυπτα αθετείτε δεσμεύσεις επίσημες, υπεύθυνες υποτίθεται, και συμφωνίες όπως εκείνες με τις οποίες δεσμευθήκαμε απέναντι στον πρόεδρο της Δημοκρατίας, στους άλλους αρχηγούς των κομμάτων, στον ελληνικό λαό, ότι θα αποδεχθείτε τη θεσμοθέτηση ενός ολοκληρωμένου σχεδίου, για το οποίο είχαμε κάνει και εδώ πέρα ιδιαίτερη συζήτηση προημερησίας διατάξεως, και ότι θα καταθέτατε τις δικές μας προτάσεις, τη δική μας στην πράξη συνένεση, αν μιλάτε για συνένεση, γύρω από το θέμα των θεσμών και της διαφάνειας, μέχρι τον Ιούνιο. 3 φορές σας το θύμισα από αυτό το βήμα. Δεσμευθήκατε, είπατε, με την Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας. Δεν το κάνατε. Ανταυτού καταθέτετε νόμο περί ευθύνης υπουργών, ενώ ξέρετε ότι μέχρι να αλλάξει το Σύνταγμα, ένας τέτοιος νόμος θα έχει ουσιαστικά το αποτέλεσμα της ασπιρίνης στον καρκίνο. Δεν προσθέτει τίποτα καινούριο. Και νωρίτερα είχατε καταθέσει και πρόταση του Υπουργού των Εσωτερικών που είπατε προηγουμένως. Επομένως, εδώ πέρα υπάρχει έλλειψη σεβασμού στους θεσμούς. Δεν ξέρω αν έχετε συνειδητοποιήσει ότι με τη συμπεριφορά σας απαξιώνετε και το ίδιο το κύρος του θεσμού του Πρόεδρου της Δημοκρατίας και ύστερα ζητάτε με τεράστια ευκολία συνένεση για όλα. Η μόνη συνέπεια που έχετε είναι η ασυνέπειά σας, κύριε Παπανδρέου. Και για να μην σας θυμίσω και άλλη δέσμευση την οποία έχετε κάνει επανειλημμένα για το χρηματιστήριο, για τη μεγαλύτερη υπόθεση ληστείας σε βάρος εκατομμυρίων Ελλήνων, για την οποία βεβαίως δεν συστήνεται καμία εξεταστική επιτροπή και οι λόγοι είναι προφανείς. Αλλά μια που αναφερθήκατε στις εξεταστικές, για τις εξεταστικές, προφανώς και γνωρίζατε ότι τα δικήματα στο Βατοπέδι ήταν παραγεγραμμένα. Και θέλετε, συσκοτίζοντας την αλήθεια, να παρουσιάσετε ότι για αυτή την παραγραφή είναι κάτι που θα μείνει ως ρετσινιά στη Νέα Δημοκρατία. Υπάρχουν όμως βουλευτές σαν τον Αλέκο τον Κοντό που με την υπευθυνότητά τους αποκάλυψαν τη δικιά σας ανευθυνότητα. Γιατί εμείς είπαμε φως παντού και η δική μας η παράταξη τσουκάτους δεν βγάζει. Και εγώ, μια που το θέσατε, σας ρωτώ, θα προχωρήσετε σε σύσταση προανακριτικής για τη Siemens? Για παραγεγραμμένα και πάλι αδικήματα, προχωρήστε. Ο κόσμος θα θεωρήσει ότι τον κοροϊδεύετε. Δεν θα προχωρήσετε. Ο κόσμος θα θεωρήσει ότι κοροϊδεύατε τόσους μήνες μιλώντας για κάθαρση. Ή μήπως θα συστήσετε προανακριτική επιτροπή
μόνο για τη διετία 2007-2009 της Νέας Δημοκρατίας που δεν είναι παραγεγραμμένη. Αυτό θα σας ρωτήσουν, ήταν το σκάνδαλο της Siemens και η κάθαρση που ευαγγελιστήκατε. Μια διετία μόνον εκείνη η οποία σας βολεύει. Και θέλω τότε να δω ποιοι θα είναι αυτοί οι 30 ήρωες βουλευτές από την πλευρά του Πασόκ που θα βάλουν την υπογραφή του σε μια προδιαγεγραμμένη και νομολογημένη πλέον αποτυχία. Γι' αυτό σας είπα από την αρχή, έχετε μπει σε αδιέξοδο. Θα ήθελα να σας πω ότι για την αλλαγή του νόμου περί ευθύνης υπουργών στις 24 Ιανουαρίου, όταν είδαμε πια ότι δεν ακολουθείτε τη γραμμή με την οποία είχαμε συμφωνήσει, καταθέσαμε συγκεκριμένες θέσεις, όπως η θέσπιση ανώτατης προθεσμίας για την υποβολή πορίσματος κτλ. Της εξεταστικής, στη δημοσιότητα, προκειμένου να υπάρχουν οι δικές μας οι θέσεις, και θα ήθελα κιόλας να το καταθέσω και σε εσάς. Για το Σύνταγμα. Αποδράσατε, κύριε Παπανδρέου, από τη Βουλή για το άρθρο 16. Και έτσι μια ολόκληρη αναθεώρηση, όπου εσείς οι ίδιοι είχατε καταθέσει προτάσεις, πήγε στο βρόντο. Αλλά αυτό είναι το Πασόκ. Όταν έρχεται η ώρα του μεγάλου ναι ή του μεγάλου όχι, πάντα λέει το μικρόψυχο όχι. Εάν θέλετε να ψάξουμε στην ιστορία, να σας πω και άλλα πολλά παραδείγματα. Εδώ φτάσατε στο σημείο να μας πείτε ότι εμείς ήμασταν εκείνοι οι οποίοι ήμασταν υπέρ του σχεδίου Ανάν. Αν θέλετε να το χοντρίνουμε, κύριε Παπανδρέου, να σας πω, για να δούμε ποιος ήταν υπέρ και ποιος ήταν κατά, ας πάει ένας δικός σας βουλευτής και ένας δικός μας στην Κύπρο, για να δείτε τι ανταπόκριση θα υπάρχει και τι υποδοχή θα υπάρχει στο λαό της Κύπρου, που τουλάχιστον αυτοί γνωρίζουν ποιος είναι με ποιον. Και επειδή αναφερθήκατε σε αυτό το ζήτημα του νέου πατριωτισμού, εγώ θα σας πω ότι έχετε δίκιο. Συμφωνώ ότι πράγματι ο πατριωτικός ο λόγος, ιδιαίτερα σε αυτές τις δύσκολες, τις σκληρές ώρες που περνάει ο ελληνικός λαός, ενώνει. Όμως θέλει συνέπεια μια θέση για να γίνεται ισχυρή. Ήταν ενωτικό το μήνυμά σας παραμονές των τελευταίων αυτοδιοικητικών εκλογών, όταν είπατε ότι όποιος δεν αναγνωρίζει το μνημόνιο έχει αντιπατριωτικό λόγο? Τι είναι η νοοτροπία του νέου πατριωτισμού? Για το θέμα που λέγεται ΑΟΣ, εμείς πιστεύουμε ότι μπορείτε να θεσπίσετε αμέσως. Δεν χρειάζονται διαπραγματεύσεις. Η διαπραγμάτευση γίνεται στην επόμενη διαδικασία, που είναι η οριοθέτηση. Με το όποιο κράτος παράκτιο θα υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Σήμερα όλες οι πτέρυγες της Βουλής, αν ακούσατε, είναι υπέρ. Θα έπρεπε αυτό να σας τονώνει, να σας δίνει δύναμη. Είμαστε όλοι μαζί σας, εάν θελήσετε να προχωρήσετε σε αυτό που προχώρησε η μικρή Κύπρος, η αδύναμη Κύπρος, και κανείς δεν τη τράβηξε ταυτή. Επομένως λέτε ότι διαπραγματεύεστε. Εγώ σας λέω ότι η Τουρκία, που δεν έχει υπογράψει συμφωνία του 1982, ρύθμισε ήδη τη δική της ΑΟΣ στη Μαύρη Θάλασσα. Εμείς τι φοβόμαστε να κάνουμε στις περιοχές που έχουμε από τον νόμο αυτό το δικαίωμα? Θα ήθελα να πω επίσης, άκουσα ότι εμείς δεν βάλαμε ποτέ βέτο για το μακεδονικό, ο υπουργός σας νομίζω το είπε, ίσως δεν γνωρίζει τη λέξη Βουκουρέστη, είναι δικό του πρόβλημα, δεν θέλει να θυμάται τι συνέβη τότε, ποιος αντετάχθη, ποιος έβαλε το βέτο το πραγματικό. Μου είπε ότι εγώ τι δηλώσεις έχω κάνει για τον Τάσο τον Παπαδόπουλο. Μπορείτε να πάρετε όλες τις δηλώσεις που έχω κάνει στη ζωή μου. Πάντοτε μία ήταν η θέση μου για το Κυπριακό, αυτή που είχα και τότε, και ήμουν ασφαλέστατα κατά του σχεδίου Ανάν και ήμουνα υπέρ της Νέας Δημοκρατίας πάντα, η οποία τότε στήριξε τον Τάσο τον Παπαδόπουλο σε αυτή τη μεγάλη απόφαση, όταν άλλοι φωνάζανε για το ναι. Θέλω, επειδή αντιλαμβάνομαι ότι έχω μόνο 10 λεπτά, να πω μόνο 2 πράγματα ακόμα.
αυτή τη στιγμή, για να μην ξεχνάμε τους αγρότες. Μιλάμε για εξωτερική πολιτική και βρίσκονται σε εξέλιξη καλύτερα στην Ευρωπαϊκή Ένωση συζητήσεις για την μετεξέλιξη της κοινής αγροτικής πολιτικής. Εν ώψη του 2013, όπως ξέρετε, θα καταργηθούν διάφορες αγροτικές επιδοτήσεις. Τεράστιο το ζήτημα και θα έπρεπε κανονικά σε αυτή τη συζήτηση να έχουμε αναφερθεί σε αυτό διεξοδικότερα. Τέλος, θα πω στο εξής. Μιλήσατε για τις επισκέψεις Καραμανλή και τη δικιά σας με τον Ερντογάν. Εγώ είμαι εδώ για να υπερασπίζομαι την αλήθεια. Δεν ήμουν τότε βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Αλλά ο Καραμανλής δεν έκανε μυστική διπλωματία για να έχει ανάγκη να βγάζει δημόσιες κορώνες. Εσείς κάνατε τέτοια μυστική διπλωματία. Και επιπλέον, όταν ο Καραμανλής πήγαινε στην Τουρκία, δεν έγινε καμία παραβίαση. Όταν εσείς πήγατε στο Ερζερούμ, έγινε όργιο παραβιάσεων. Και τόσο σοβαρά πήραν τις διαμαρτυρίες μας οι γείτονές μας, ώστε εκτός από αεροσκάφη έστειλαν και πρόσφατα υποβρύχια, μια ανάσα από το Λαύριο, υποχρεώνοντας τα ελικόπτερα του ναυτικού να σηκωθούν για να τα αναγνωρίσουν. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και θέλω να πω και κάτι άλλο. Στην πενταετία 2004-2009 υπήρχε και άλλη μία διαφορά. Τότε η χώρα δεν βρισκόταν, κύριε Παπανδρέου, σε καθεστώς μειωμένης κυριαρχίας, όπως εσείς ομολογείτε ότι συμβαίνει σήμερα. Και τότε δεν υπήρχε μυστική διπλωματία. Και δεν υπήρχαν Τούρκοι οι οποίοι μίλαγαν για 50-50 στην εκμετάλλευση στο Αιγαίο. Και όταν χρειάστηκε να τους πάμε κόντρα, πήγαμε κόντρα με το σχέδιο Ανάν, κύριε Παπανδρέου. Θυμάστε τότε τι λέγατε εσείς, δεν θέλω να τα επαναλάβω. Αλλά όχι να το ρίχνουμε στο γεγονός ότι στο παρελθόν γινόταν μυστική διπλωματία. Αυτή είναι η μυστική διπλωματία. Όταν συναντάτε επί 2 ώρες, όταν ήμουν εγώ υπουργός των εξωτερικών, για να μιλήσουμε 5 λεπτά με τον Ντεμιρέλ τότε, γινόντουσαν συσκέψεις επί συσκέψεων. Βρεθήκατε 2 ώρες μόνος σας με τον Ερντογάν και δεν δικαιούται κανένας άλλος στην Ελλάδα να γνωρίζει τι είπατε. Τι είναι αυτό, δεν είναι αυτό μυστική διπλωματία? Τέλος, αναφερθήκατε για Μαδρίτη, Ελσίνκι κτλ. Τέλη Ιανουαρίου του 1996, σε μια εβδομάδα κλείνουμε 15 χρόνια ακριβώς, η Τουρκία ήταν η πρώτη φορά που επιχείρησε να επιβάλλει γκρίζες ζώνες στα Ήμια. Το ποιος είπε τότε no flags, no troops, όχι σημαίες, όχι στρατιωτική φύλαξη, και ποιος αυτό το μετέφερε σε γκρίζες ζώνες και μειωμένη κυριαρχία, το γνωρίζουν όλοι. Καλοκαίρι 97 στη Σύνοδο του ΝΑΤΟ στη Μαδρίτη, η κυβέρνηση Μήτη αποδέχεται τα μη κατανομαζόμενα ζωτικά συμφέροντα. Και αυτό έκτοτε η Άγκυρα το έχτισε και το παρουσίασε ως νομιμοποίηση ή τουλάχιστον ως έμεση παραδοχή των γκρίζων ζωνών από την πλευρά της Ελλάδας. Το Δεκέμβριο του 1999, Ελσίνκι, η κυβέρνηση Μήτη έκανε ένα βήμα πιο πέρα και αποδέχθηκε και συνοριακές διαφορές μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας στο Αιγαίο. Όταν τότε το μόνο πρόβλημα που πραγματικά υπήρχε ήταν διμερός, ήταν η οριοθέτηση της Υφαλοκρηπίδας. Μέσα σε 4 χρόνια η Τουρκία διακήρυξε γκρίζες ζώνες, εξασφάλισε την έμεση αποδοχή γκρίζων ζωνών από την Ελλάδα στη Μαδρίτη και την περαιτέρω αποδοχή από την Ελλάδα στο Ελσίνκι ότι υπάρχουν και άλλες διαφορές, χωρίς αναφορά για την επίλυσή του στο διεθνές δίκαιο. Πέτυχε 3 στα 3. Αυτή ήταν η πολιτική που επέτρεψε στην Τουρκία τις λεγόμενες δικές της επιτυχίες, επιτυχίες οι οποίες ανατράπηκαν από το 2004 και μετά. Και τώρα φοβάμαι ότι πολλοί επιχειρούν να την ξαναφέρουν αυτή την πολιτική. Σας προειδοποιούμε να μην το κάνετε και σας λέμε ότι θα σας εμποδίσουμε να το κάνετε. Ο λόγο έχει η Γενική